Πάμε σε πανέμορφη Μονεμβασιά και μέσα στο Μουσείο Ρίτσου. Και ευχαριστώ πολύ τον Αντιδήμαρχο που μας κάνει τη χάρη και μας βοηθάει. Και βεβαίως, κύριε Χριστάκο, είχαμε και τα εγγένεια πολύ πρόσφατα. Τώρα εσείς μας βάζετε στα ενδότερα για να έχουμε ακόμη ένα λόγο να έρθουμε στην πανέμορφη Μονεμβασιά. Καλό μεσημέρι. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε μέσα στο Μουσείο του Ποιητή της Ρωμιοσύνης του Γιάννη Ρίτσου, του Μονεβασίτη ποιητή. Πριν λίγες ημέρες, πριν 2-3 μέρες, είχαμε τα εγγένεια του μουσείου και έτσι ολοκληρώθηκε μια προετοιμασία 3-4 ετών που ο Δήμος αγόρασε από την κόρη του ποιητή, την Έρη Ρίτσου, την οποία θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα, αντί 750.000 ευρώ το σπίτι του ποιητή της Ρωμιοσύνης του Γιάννη Ρίτσου. Ο Δήμος, να σημειώσω ότι διέθεσε από δικά του χρήματα, επένδυσε στον πολιτισμό. Η κυρία Λίνα Μενδώνη δέχτηκε την πρότασή μας αμέσως και διέθεσε 270.000 ευρώ για τη δημιουργία του μουσείου αφιερωμένο στο έργο του ποιητή μας. Η εταιρεία Τέτραγωνα τα ανέλαβε να φτιάξει το μουσείο, το οποίο ολοκληρώθηκε, πέρασε από τις υπηρεσίες του Υπουργείου του Πολιτισμού, εγκρίθηκε από το Συμβούλιο Μουσείων και άνοιξε τις πόρτες του στο κοινό την περασμένη Τετάρτη. Λοιπόν, και έχουμε και εικόνες να δούμε σχετικές. Αν μπορέσουμε, επειδή βλέπουμε τώρα υπέροχες εικόνες Μονεμβασιάς, ούτως ή άλλως, που είναι ένας τόπος μαγικός και ονειρεμένος. Θα δούμε έτσι στη συνέχεια, φαντάζομαι, και εικόνες τις βλέπουμε τώρα και ευχαριστώ πολύ το σκηνοθέτη μου από τα εγγένεια. Λοιπόν, ποιο είναι τώρα το διαφορετικό? Ότι μπαίνουμε στο πραγματικό σπίτι του Γιάννη Ρίτσου, δηλαδή πράγματα τα οποία άγγιξε, πράγματα με τα οποία ζούσε, αυτά θα βλέπουν και οι επισκέπτες του μουσείου. Τι ακριβώς περιλαμβάνεται? Ακριβώς. Θέλω πάλι να ευχαριστήσω την κόρη του ποιητή, η οποία δώρισε στο Δήμο τον εξοπλισμό του σπιτιού, τα έπιπλα του σπιτιού που έζησε ο Γιάννης Ρίτσος. Και μπαίνοντας ο επισκέπτης, ζει τη μοναδική ατμόσφαιρα που συνδέει τον ποιητή μας με τη Μονεβασιά. Να ρωτήσω αν μπορούμε να κινηθούμε. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι εύκολο και ευχαριστώ πολύ και όποιον κύριο ή κυρία σας διευκολύνει για αυτή τη σύνδεση. Μπορούμε, λέτε, λίγο να κινηθούμε και μέσα στο χώρο, έτσι λίγο ακροθυγώς. Ναι. Να δούμε λίγο τι γίνεται. Ευχαριστώ. Να πω λίγο στην αρχή ότι το μουσείο είναι χωρισμένο σε 8 θεματικές ενότητες. Η μία, το κάθε δωμάτιο του μουσείου είναι αφιερωμένο σε μία περίοδο της ζωής του ποιητή. Το δωμάτιο που είμαστε τώρα αφορά την παιδική του ηλικία στη Μονεβασιά. Τα υπόλοιπα δωμάτια που θα δούμε σε λίγο αφορούν την εξορία το Μάη του 1936, τον πόλεμο, τον επιτάφιο, την εποχή της αναγνώρισης, το εικονοστάσι που είτε τους φίλους του Γιάννη Ρίτσου και τα εικαστικά του Γιάννη Ρίτσου. Λοιπόν, για να κινηθούμε λίγο όσο μπορείτε. Ναι. Βλέπουμε φωτογραφίες, ντοκουμέντα, βλέπουμε τα έπιπλα τα οποία πάρα πολύ υλικό. Πρέπει να πω ότι ένας επισκέπτης θέλει περίπου 45 λεπτά τουλάχιστον για να δει το μουσείο, γιατί έχει και οθόνες αφής. Έχει βίντεο, έχει ηχητικά ντοκουμέντα που αφορούν τη ζωή και το έργο του Γιάννη Ρίτσου. Εδώ λοιπόν που είμαστε ουσιαστικά, είναι κάποιο σαλόνι, κάποιος προθάλαμος. Το πρώτο δωμάτιο που αφορά τη ζωή του ποιητή στη Μονεβασιά. Τώρα μπαίνοντας είναι η ηχητικά που αφορά τον πόλεμο. Νομίζω θα χάσουμε σιγά σιγά το σήμα. Έτσι, για να σας διευκολύνω, ενώ μας δείχνετε πολύ ωραία πράγματα, επειδή θα χάσουμε τον ήχο. Για να σας διευκολύνω να ξαναβγείτε έτσι για ένα τελευταίο μήνυμα στο χώρο που ήμασταν. Εμείς μπορούμε παρακαλώ πολύ να ακούσουμε έτσι 2 χαρακτηριστικές δηλώσεις από την ημέρα των εγγενείων, την Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Μενδώνη, αλλά βέβαια και την κυρία Έρη Ρίτσου. Η Μονεμβασιά αποκτά ένα πάρα πολύ σημαντικό μουσιακό χώρο, άμεσα συνδεδεμένο με τον μεγάλο ποιητή Γιάννη Ρίτσο, ο οποίος ζει σε αυτό το σπίτι και πλέον από σήμερα μπορούν οι Μονεμβασιώτες, μπορούν οι επισκέπτες της Μονεμβασιάς να έρχονται, να βλέπουν, να διδάσκονται, να αναστοχάζονται για την σύγχρονη πολιτιστική μας φυσιογνωμία. Σημαντική μέρα είναι κυρίως για τη Μονεμβασιά, γιατί μπορεί πια να έχει στην αγκαλιά της το Ρίτσο, όχι μόνο σαν όνομα, αλλά και σαν παρουσία μέσα από αυτό το σπίτι. Κατά συνέπεια είναι σημαντική και για μένα, γιατί θεωρώ ότι ήταν καθήκον μου να επιστρέψω κατά κάποιο τρόπο τον γεννήτορά μου στον τόπο που ο ίδιος λάτρεψε. Πολύ συγκινητικό. Έτσι να πάμε για ένα τελευταίο προσκλητήριο στον Αντιδήμαρχο. Μέσα λοιπόν στο μουσείο, μέσα στην οικία Γιάννη Ρίτσου. Τι λέμε στον κόσμο που έρχεται? Αν έρθει στη Μονεβασιά, τι ώρες και πότε μπορεί να το επισκέπτεται, κύριε Αντιδήμαρχε? Το μουσείο είναι καθημερινά ανοιχτό από τις 9 το πρωί ως τις 4 το απόγευμα. Είναι συγκινητική η προσέλευση του κόσμου και πολύ επίσης συγκινητικά είναι τα λόγια και οι εντυπώσεις του κοινού από το μουσείο, που δείχνουν ότι έχει γίνει ένα μεγάλο έργο ποιοτικό
και που συνάδει απόλυτα με το έργο του ποιητή μας. Λοιπόν, Μονεβασιά, χίλιοι λόγοι και ακόμη ένας πλέον για να την επισκεφθούμε. Θα σας ξαναβρούμε βεβαίως, κύριε Χριστάκο. Σας ευχαριστώ ολόθερμα για αυτή την σύνδεση. Λοιπόν, και μπράβο, τέτοια πράγματα πρέπει να